Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Σάββατο 29 Ιουλίου του 2023. Με πολλά προβλήματα, τρώμε και αυτόν τον μήνα, τελειώνει και αυτός ο μήνας. Καταρχάς να ξεκινήσουμε από το σοβαρό. Ξέρετε, και δεν το λέω αυτό επειδή είμαι απόστρατος αξιωματικός ή επειδή έχω συγγενείς, δηλαδή αδερφός στρατηγός, συγγενείς στο στρατό. Δεν το λέω αυτό επειδή μιλώντας συντεχνιακά. Είναι γεγονός ότι στη συνείδηση του κόσμου, ασχέτως των πληγών του παρελθόντος, οι ένοπλες δυνάμεις είναι η τελευταία καταφυγή. Και δεν μιλώ τώρα για αυτούς που λένε δεν βρίσκεται ένας λοχείας να πάρει τις τύχες της Ελλάδας στα χέρια τους. Δεν μιλώ για αυτούς. Όποτε έγινε αυτό, είχαμε τραγωδίες. Ξέρετε, και η τελευταία τραγωδία είναι της Κύπρου. Μιλώ για την στήριξη που δίνει ένα μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας στις ένοπλες δυνάμεις. Ίσως έχει τη μεγαλύτερη αποδοχή, έχουν οι ένοπλες δυνάμεις, από οποιοδήποτε άλλο θεσμό του ελληνικού κράτους, δυστυχώς, ακόμα και από τη δικαιοσύνη. Και αυτό που συνέβη στη Νέα Αγχίαλο θεωρώ ότι αποτελεί πλήγμα και στην εικόνα των ενόπλων δυνάμεων, στο αίσθημα εθνικής ασφάλειας των πολιτών και φυσικά στο αίσθημα της εμπιστοσύνης απέναντι στις ενόπλες δυνάμεις. Και ξέρετε, δεν θα πρέπει να βγάζουμε εύκολα συμπεράσματα. Ασφαλώς όταν βλέπεις να εκενώνεται από αεροσκάφη μια αεροπορική βάση της χώρας με κέριο ρόλο στην αεράμινα του Αιγαίου και της πατρίδας, τότε περνάνε πολλά πράγματα από το μυαλό του ανθρώπου. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν θα ήθελα να το... Γιατί δεν θα ήθελα να το γενικεύσω και θα δείτε αμέσως μετά γιατί, να πω ποιες είναι οι δύο βασικές αιτίες αυτών που ζήσαμε στην Αγχίαλο. Πέραν του ότι δεν έπρεπε να μπαίνουν οι φωτιές γιατί έπρεπε να επιτηρούμε τα δάση και την Ελλάδα γενικότερα. Με βάση λοιπόν τις πρώτες έρευνες που έγιναν από τις αρμόδιες αρχές των ενόπλων δυνάμεων, οι αιτίες είναι δύο. Η πρώτη είναι ότι δεν έχει γίνει αποψήλωση στη βάση, αλλά και στην περιοχή που φυλάσσονταν τα πυρομαχικά. Το γεγονός ότι δεν έγινε στη βάση θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο. Όλα τα αεροδρόμια, καταρχάς όλες οι μονάδες, θα θυμάστε όσοι έχετε υπηρετήσει, η περίφημη αποψήλωση. Και θυμάμαι ότι ούτε και εμείς οι αξιωματικοί νιώθαμε καλά, ούτε και οι στρατιώτες, όταν βάζαμε 50, 100, 200 στρατιώτες με ένα σκαλιστήρι ή με ένα πτυοσκάπανο ή με ένα ατομικό πτυοσκάπανο να σκάβουν εκεί πέρα να... Είδατε όμως, ούτε οι αξιωματικοί νιώθαμε καλά, επαναλαμβάνω, το θεωρούσαμε και παραργό, ούτε και οι στρατιώτες. Είδαμε όμως πόσο σημαντική είναι η αποψήλωση. Δηλαδή πρέπει στην ουσία, ιδιαίτερα σε όλους τους χώρους, όλα τα στρατόπεδα. Και γι' αυτό θυμάμαι όταν ο αδερφός μου ήταν διοικητής στον Αυλώνα, στο κέντρο εκπαιδεύσεως των τεθωρακισμένων, μιλάμε για ένα τεράστιο χώρο, 17.000 στρέμματα, πήρε με κάποιο τρόπο, εξασφάλισε, δεν ξέρω αν ήταν μόνο ένα τρακτέρ, έβαλε και μια φρέζα και φρεζάριζε το στρατόπεδο ολόκληρο, ούτως ώστε αν έπιανε έξω φωτιά να μην μπει μέσα στο στρατόπεδο. Γιατί εκεί υπήρχαν και εγκαταστάσεις και ύλες αρμάτων και πυρομαχικά. Και από ό,τι θυμάμαι, τουλάχιστον όσο ήταν ο αδερφός μου, δεν είχαμε τέτοια, είτε υποδιοικητής ήταν ή όταν ήταν διοικητής στη σχολή τεθωρακισμένων. Τέλος πάντων, τεράστια σημασία δίναμε πάντα στην αποψήλωση. Γι' αυτό το λόγο. Για να μην συμβεί αυτό που συνέβη στην Αγχίαλο. Θεωρώ λοιπόν, επειδή συνήθως η πολεμική αεροπορία, ξέρετε, μπορεί να τους λέμε διάφορα, αλλά τους δίδονται περισσότερες δυνατότητες από τους άλλους κλάδους, από το ναυτικό και από την πολεμική αεροπορία και το στρατό ξηράς. Τους δίνονται περισσότερες δυνατότητες. Θεωρώ λοιπόν πραγματικά ότι ήταν τεράστιο λάθος το ότι δεν είχαμε αποψήλωση. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο ζήσαμε αυτά τα απαράδεκτα πράγματα ήταν γιατί υπήρχαν βόμβες, και τα λέω αυτά επειδή γράφτηκαν στον τύπο, αλλιώς δεν θα τα έλεγα, το ήξερα από την πρώτη μέρα, βόμβες 500 λιβρών και μάλιστα κατασκευής πολλών δεκαετιών πριν, για λόγους που δεν θα ήθελα να αναφέρω τώρα, βρισκόντουσαν πάνω σε ειδικά οχήματα
όχι οχήματα, όχι ακριβώς οχήματα, υπήρχαν πάνω σε ειδικής κατασκευής αμαξίδια, για λόγους που δεν θέλω να αναφερθώ, ήταν εν υπαίθρο. Αυτό λοιπόν οδήγησε στην καταστροφή και δεν μπήκε η φωτιά μέσα στις αποθήκες. Γιατί ιδιαίτερα οι αποθήκες είναι ξυρισμένες. Δεν υπάρχει, πρέπει να είναι ξυρισμένες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ακούστε, γιατί το λέω αυτό? Διότι χωρίς να αποκαλύπτουμε τίποτα, και στη Ρόδο πήγε η φωτιά σε περιοχές που υπήρχαν τέτοιες εγκαταστάσεις. Δεν έγινε τίποτα. Γιατί? Διότι υπήρχε σωστή προετοιμασία από πριν και δεν μπόρεσε να αγγίξει ευαίσθητες στρατιωτικές εγκαταστάσεις στη Ρόδο, παρότι κάει και το σύμπαν. Αυτές οι εγκαταστάσεις είναι άθικτες, που σημαίνει ότι εκεί δούλεψαν οι ένοπλες δυνάμεις. Τώρα, σε σχέση με την φύλαξη. Ακούστε, εγώ μίλαγα με τον Αλκιβιάδη τον Στεφανή για να πάρω και την άποψή του. Αυτός μου είπε ότι υπηρέτησε, σας είπα ότι και εγώ 3 χρόνια σε μία μονάδα των Σερών, βγάζαμε εποχούμενες περιπόλους με ένοπλα άτομα πάνω και δεν μπήκε ούτε μία πυρκαγιά, τη δεκαετία του 80, ούτε μία. Σε διπλανούς νομούς μπήκαν. Για παράδειγμα, τότε είχε καεί η Καβάλα, μέχρι και το περιαστικό δάσος της Καβάλας. Στο νομό Σερών, στη ζώνη ευθύνης της 10ης Μεναρχίας τότε, δεν μπήκε ούτε μία πυρκαγιά. Ακριβώς γιατί υπήρχε εντολή και υπήρχε επιτήρηση και φύλαξη όλων των δασικών εκτάσεων της ζώνης ευθύνης της Μεναρχίας. Πάμε λοιπόν τώρα στον κύριο Στεφανή. Ο κύριος Στεφανής μου είπε ότι όσο ήταν στρατηγός στη Ρόδο, είχε καλέσει τους διοικητές, τους χώρισε τομείς ευθύνες και μάλιστα τομείς ευθύνες που ήταν διαφορετικοί από την ζώνη ευθύνης της κάθε μονάδας. Και τους είπε, εάν πιάσει πυρκαγιά στον τομέα ευθύνης που σας αναθέτω από τον Μάιο μέχρι τον Οκτώβρη, την ίδια μέρα μαζεύτε και φύγετε χωρίς να περιμένετε διαταγή. Τελειώσατε. Και από ό,τι μου είπε, δεν μπήκε ούτε μία πυρκαγιά. Τι θέλω να πω? Ακούστε, βρίσκομαι κάπου στη Βόρεια Ελλάδα. Τώρα επιτρέψτε να μην πω, αν και δεν θέλω να πω για λόγους δικούς μου και για λόγους ασφαλείας, αν θέλετε. Και ταξιδεύοντας από την Αθήνα προς τη Θεσσαλονίκη, σταμάτησα για δικούς μου λόγους σε ένα μέρος. Είναι ένας άνθρωπος εκεί που είναι άρρωστος, ήθελα να τον επισκεφτώ και περπάτησα με το αυτοκίνητο, έκανα και λάθος σε μια διαδρομή, σε μια περιοχή η οποία είναι με πευκοδάση, δηλαδή είναι έτοιμο μπουρλότο, να γίνει μπουρλότο. Πήγα, γύρισα, ξαναγύρισα, δεν εντόπισα ούτε ένα άτομο, ούτε ένα περιπολικό του στρατού, του ναυτικού, της αεροπορίας, της αστυνομίας, από το Δήμο, από την πολιτική προστασία να προστατεύει. Προσέξτε, τη στιγμή που καταστρέφηκε η Ρόδος, που είχαμε την τραγωδία στην Αγχίαλο, και γι' αυτό μη σας φαίνεται καθόλου παράξενο που καίγεται σήμερα η Αρχαία Ολυμπία. Διότι απλούστατα, κύριοι, η Ελλάδα είναι μία απροστάτευτη χώρα παρά τις τραγωδίες που βιώνουμε. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ο κύριος Γιώργος Κοστούλας, ο οποίος μάλιστα είναι και άρρωστος και του εύχομαι, χωρίς να αποκαλύπτω λεπτομέρειες, είναι αυτά, ξέρετε, και προσωπικά δεδομένα, το εύχομαι να είναι καλά. Κάποια στιγμή όταν παντρεύτηκε, ήρθε και τον πάντρεψε, έκανε πολιτικό γάμο και ήταν μάρτυρας στο γάμο ο Υπουργός Οικονομικών, αλλά και υπεύθυνος ζητημάτων ασφαλείας των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Εκείνη την περίοδο που ήρθε, κάπου στο ψυχικό έγινε στο Δημαρχείο, ήμουν προσκεκλημένος, πήγα, με ψίστησε ο πρέσβης των Υπουργών των Εμιράτων, ο οποίος ακριβώς επειδή ο κ. Κοστούλας ήταν ένας βασανισμένος άνθρωπος, μετά την συνταξιοδότησή του τον κράτησε εκεί ως σύμβολο επί γεωπολιτικών θεμάτων και θεμάτων οικονομικής διπλωματίας και τον βοήθησε και γι' αυτό και τον πάντρεψε. Τότε λοιπόν ήταν φρέσκο το γεγονός της δολοφονίας ενός ανωτάτου στελέχου της Χαμάς στο Ντουμπάι σε ένα ξενοδοχείο. Μάλιστα το άτομο αυτό ήταν υπεύθυνο και για την αγορά οπλικών συστημάτων για λογαριασμό της Χαμάς. Δολοφονήθηκε προφανώς από στελέχη της Μοσάντ. Και είχα δει στην τηλεόραση τον Διευθυντή Ασφάλειας των Εμιράτων
σε μια συνέντευξη τύπου και εξηγούσε πώς εξάρθρωσαν ή μάλλον πώς απεκάλυψαν όλο το δίκτυο, κατόπιν εορτής βέβαια, είχαν φύγει οι δράστες, αν δεν κάνω λάθος 25 ή 27 άτομα τα οποία είχαν διαβατήρια. Αυστραλίας, Καναδά, δεν ξέρω, κάποια σκανδιναβικής χώρας, Ισραηλινοί, με πλαστά διαβατήρια ή διαβατήρια αυτών των χωρών που δόθηκαν νόμιμα, ή μάλλον νόμιμα διαβατήρια που δόθηκαν παράτυπα σε πράκτορες της Μοσάντ, τους αποκάλυψε έναν με τις φωτογραφίες και τα ονόματά τους. Και είπα στον Υπουργό, πραγματικά πώς κατόρθωσαν και βρήκαν 27 άτομα, έλεγε μάλιστα αυτός, ξέραμε τι ώρα μπήκαν στη χώρα, πού κινήθηκαν ανα πάσα στιγμή στο διάστημα που έμειναν στη χώρα και πώς ακριβώς κινήθηκαν, ποιος ήταν ο ρόλος του καθενός και πώς σκότωσαν τον άνθρωπο. Και του λέω, πώς είναι δυνατόν αυτό και γιατί τα βρήκατε κατόπιν εορτής? Λέει, θα σας πω γιατί τα βρήκα. Τα βρήκαμε κατόπιν εορτής γιατί καταγράφεται στη χώρα μας, καταγράφονται όλες οι κινήσεις όλων των ανθρώπων που εισέρχονται στη χώρα. Πηγαίνετε, λέει, και αφήστε το κάπου, χωρίς να πείτε σε κανένα τίποτα, κάπου το πορτοφόλι σας. Ή πείτε ότι έχασα το πορτοφόλι μου ή μου έπεσε η τσάντα μου. Πάτε σε οποιοδήποτε τμήμα. Μέσα σε μισή ώρα, το πολύ μία ώρα, θα σας πούν πού χάθηκε και αν υπάρχει κλέφτης, ποιος είναι αυτός που το κλέψε. Γιατί? Διότι υπάρχει καταγραφή των πάντων. Τι θέλω να πω? Μπορεί κάποιοι να μου πούν, σιγάρε Καλετερίδη, τώρα θες να μας παρακολουθούμαστε όλοι, ο μεγάλος αδερφός? Προσέξτε, εγώ δεν είπα αυτό. Είπα όμως ότι τουλάχιστον οι ευαίσθητες περιοχές πρέπει να παρακολουθούνται. Έτσι λέει, μου είπε έτσι, με αυτόν τον τρόπο, λέει, τους αποκαλύψαμε. Φυσικά η επεξεργασία, όταν σκοτώθηκε ο άνθρωπος, δεν λειτουργεί προληπτικά, λέει, αυτή η καταγραφή. Λειτουργεί όταν χρειαστούμε κάτι, ανατρέχουμε. Όταν λοιπόν σκοτώθηκε ο άνθρωπος, ανατρέξαμε προς τα πίσω, βρήκαμε τις κινήσεις όλων από τότε που μπήκαν στη χώρα, πού πήγαν, τι έκαναν, ανά πάσα στιγμή, όσο διάστημα έμειναν. Και εν τω μεταξύ αυτοί φύγαν, μόλις το σκότωσαν, σε λιγότερο από 24 ώρες εγκατέλειψαν τη χώρα. Εδώ λοιπόν, ενώ η χώρα καίγεται, πήγα, το ξαναλέω, μέσα σε περιοχή που ήταν εξόχως επικίνδυνη, δεν την αποκαλύπτω. Μην δίνουμε και ιδέες για να πάει κάποιος να βάλει φωτιά. Δεν με σταμάτησε κανένας, δεν είδα, έψαχνα. Λέω, μήπως δω κάποιον επιτέλους μετά από αυτή την καταστροφή. Δεν φυλάσσεται τίποτα και γι' αυτό καίγεται ο ιερός χώρος της Ολυμπίας, από ό,τι είδα και έχουμε. Και εν πάση περιπτώσει, ας σταματήσει και αυτή η ιστορία με το 112. Όλοι κρύβεστε πίσω από το 112. Δηλαδή το γεγονός ότι η χώρα είναι προστάτευτη, μας δικαιολογούμαστε πίσω από το 112 που είναι μια σωστή ενέργεια? Δηλαδή το 112 σταματάει πυρκαγιές, προστατεύει αρκετούς ανθρώπους, πολλούς, τους περισσότερους, μην εγκλωβιστούν και έχουμε θύματα. Όμως αυτό είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Ασφαλώς είναι και οι ζωές, αλλά αυτό είναι το μόνο πρόβλημα. Το ότι καταστρέφεται η χώρα και πόσοι άνθρωποι θα πεθάνουν εξαιτίας της επιβάρησης των συνθήκων, είτε μόλυνσης της ατμόσφαιρας από αυτές τις πυρκαγιές. Το σκεφτόμαστε καθόλου? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ήθελα να αφήσουμε έξω τις ένοπλες δυνάμεις, χωρίς να σημαίνει ότι εκεί δεν πρέπει να γίνεται κριτική, αλλά πρέπει, επειδή είναι, σας είπα, το τελευταίο προπύργιο, μην το γκρεμίσουμε κι αυτό. Ασφαλώς πρέπει να προβληματιζόμαστε. Όλοι προβληματιζόμαστε και όλοι λυπούμαστε. Ιδιαίτερα επειδή έχουμε και τη σχέση με τις ένοπλες δυνάμεις, εμείς που προερχόμαστε από τις ένοπλες δυνάμεις. Αλλά καλό είναι, πιστεύω, να αφήσουμε τις ένοπλες δυνάμεις έξω από αυτήν την ιστορία. Είπαμε στην πρόχθεση ημαστές, δεν κάναμε, γιατί όπως σας είπα ταξίδευα, δεν κάναμε εκπομπή. Ο Ζελένσκι προανήγγειλε, είπε μπράβο στα παιδιά μας, έκαναν πολύ καλή δουλειά, θα σας αποκαλύψω. Έκανε την αποκάλυψη χθες λοιπόν και είπε ότι ο στρατός της Ουκρανίας απελευθέρωσε ένα χωριό εκεί στην περιοχή της Ζαπορίζια.
και έδωσε συγχαρητήρια. Από την άλλη πλευρά είδα τους Ρώσους, δημοσίευσαν ένα χάρτη και είπαν το βόρειο κομμάτι του χωριού το ελέγχουν οι Ουκρανοί, το κέντρο του χωριού και το υπόλοιπο το ελέγχουν οι Ρώσοι. Εν πάση περιπτώσει, το σίγουρο είναι ότι οι Ουκρανοί μπήκαν στο συγκεκριμένο χωριό. Επίσης, η Βρετανία, το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας μιλάει για επιτυχίες των Ρώσων, κυρίως στο νότιο μέτωπο, και κάποιες επιτυχίες για επιτυχίες των Ουκρανών στο νότιο μέτωπο και κάποιες επιτυχίες των Ρώσων στο βόρειο μέτωπο. Επίσης, υπάρχει μία, θα έλεγα, πεποίθηση στην Δύση ότι τώρα αρχίζει η κύρια φάση της αντεπίθεσης του Ουκρανικού στρατού. Το είχαμε πει και προχθές αυτό, απλά σας λέω τώρα ότι διαβάζω περισσότερα άρθρα για αυτό το θέμα, ότι αυτή η κύρια αντεπίθεση θα κρατήσει περίπου 2 με 3 εβδομάδες, 10 ημέρες με 2 εβδομάδες. Θα δούμε μέχρι τις 10-15 Αυγούστου, θα δούμε πού θα πάει αυτή η ιστορία. Οι Financial Times έγραψαν ότι ο Ουκρανικός στρατός χρησιμοποιεί, κυρίως και στον Μπαχμούτ χρησιμοποιήθηκαν, πύραυλοι Grad είναι ένα είδος πολλαπλού εκτοξευτού, κατασκευής της Βόρειας Κορέας. Αυτό όταν το είδα πραγματικά μου φάνηκε περίεργο. Γιατί η Βόρεια Κορέα ξέρουμε ότι έχει καλές σχέσεις με τη Ρωσία. Θα δούμε και παρακάτω κάποια πράγματα. Πώς είναι δυνατόν να χρησιμοποιεί ο στρατός της Ουκρανίας βλήματα πυροβολικού τύπου Grand της Βόρειας Κορέας? Είναι δυνατόν γιατί ένα καράβι το οποίο συνελήφθη από τους Δυτικούς και μετέφερε πυρομαχικά κατασκευής Βόρειας Κορέας, δεν γράφει, η Financial Times δεν γράφει σε ποιο προορισμό είχε αυτό το καράβι, πάντως κατασχεθέντα πυρομαχικά της Βόρειας Κορέας χρησιμοποιούνται από τους Ουκρανούς εναντίον της Ρωσίας. Μου φάνηκε περίεργο και γι' αυτό ήθελα να το αναφέρουμε και αυτό. Είχαμε μία επίθεση στην πόλη Δνίπρο. Η πόλη Δνίπρο είναι μια σημαντική πόλη στο Δνίπερο, όπως καταλαβαίνετε. Δνίπρο σημαίνει Δνίπερος. Είχαμε μία πυραυλική επίθεση στο διοικητήριο, στρατιωτικό διοικητήριο και διοικητήριο της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας της Ουκρανίας, στην πόλη Δνίπρο. Είχε ξαναχτυπηθεί, λέει, αυτό το κτίριο. Το ομολόγησαν οι ίδιοι οι Ουκρανοί ότι χτυπήθηκε, το θεωρούν μια απώλεια δηλαδή. Την ίδια, και μάλιστα αυτή η πυραυλική επίθεση στο συγκεκριμένο κτίριο έγινε μετά αντίστοιχη επίθεση που έγινε στην πόλη Ταγκαρόγκ. Η πόλη Ταγκαρόγκ βρίσκεται κοντά στο Ροστόφ και είναι κοντά στα σύνορα με την Ουκρανία. Εννοώ με το Ντονέτσκ που ανοίγει στην Ουκρανία και κατέχεται από τους Ρώσους από το 2014. Σε αυτή την πόλη των Ταγκαρόγκ, λοιπόν, που είναι ιστορική, γιατί σε αυτή την πόλη έγινε και ένα συνέδριο, αν δεν κάνω λάθος, των Ελλήνων του Πόντου, τότε σε εκείνα τα δύσκολα χρόνια. Εκεί λοιπόν καταρρίφθηκε μη επανδρωμένο αεροσκάφος ή πύραυλος που πήγαινε στην περιοχή από την ρωσική αεράμινα. Από τα θράψματα που έπεσαν στο έδαφος τραυματίστηκαν περίπου 10 άτομα. Επίσης υπάρχει αναφορά στην συνέχιση της πολιτικής απορροσοποίησης της Ουκρανίας. Πλέον τα Χριστούγεννα δεν θα εορτάζονται στις 7 Ιανουαρίου όπως γιορτάζεται από την Πατριαρχείο της Μόσχας τα Χριστούγεννα. Θα γιορτάζονται όπως γιορτάζεται και από το Οικουμενικό Πατριαρχείο και από την Εκκλησία της Ελλάδας. Θα γιορτάζονται στις 25 Δεκεμβρίου. Αυτό από πλευράς της Ουκρανίας θεωρείται μία από τις προσπάθειες που γίνονται για να αποκοπεί η Ουκρανία από την επιρροή που είχε από την Ρωσία. Από την πλευρά της Ρωσίας αυτό χαρακτηρίζεται ως μια συνέχεια των νεοναζί, γιατί γίνεται μια βίαιη, λένε οι Ρώσοι, μια βίαιη παρέμβαση στα πολιτισμικά και στις παραδοσιακές δράσεις της κοινωνίας. Στη Ρωσία είχαμε επιχειρησιακά δεν είχαμε τίποτα, είχαμε τη δεύτερη σύνοδο κορυφής, ή μάλλον δεύτερο σύνοδο Ρωσίας-Αφρικής. Εκεί έχουμε μια παρατήρηση. Καταρχάς συμμετείχαν, όπως είπαμε, από τις 54 χώρες, νομίζω 5 χώρες δεν συμμετείχαν της Αφρικής, όλες οι άλλες συμμετείχαν.
Θεωρώ σημαντική την παρουσία του Σίση και του Προέδρου της Νότιας Αφρικής, του Ραμαφόζα. Πάντως, σε σχέση με την πρώτη σύνοδο, είχαμε μειωμένη παρουσία ηγετών των χωρών. Συμμετείχαν μόνο 19 ηγέτες 19 χωρών, ενώ στην πρώτη ήταν, αν δεν κάνω λάθος, πάνω από 30. Αυτό θεωρήθηκε και μία διαμαρτυρία, αν θέλετε, μία στάση διαμαρτυρίας των χωρών αυτών, γιατί η Ρωσία αποσύρθηκε από την συμφωνία για τα σιτηρά. Ίσως γι' αυτό το λόγο ο Πούτιν δήλωσε εκεί στη σύνοδο με τους αρχηγούς των χωρών ότι θα δώσει δωρεάν 50.000 τόνους, αν δεν κάνω λάθος, σιτηρά, θα μεταφέρει δωρεάν στις αφρικανικές χώρες. Επίσης δήλωσε ότι από 6 ή 7 αφρικανικές χώρες διαγράφει χρέη 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων για να τις ανακουφίσει. Θα δούμε παρακάτω. Είπε διάφορα πράγματα. Πάντως είδαμε εκεί ότι συναντήθηκε με κάποιον διπλωμάτη αφρικανικής χώρας, ο πρόεδρος της Βάγνερ, ο Πριγκόζιν, βρέθηκε και αυτό στην Πετρούπολη, τώρα δεν ξέρω πώς βρέθηκε εκεί, τη στιγμή που υποτίθεται ότι ο Πούτιν τον έχει στο στόχαστρο, πώς βρέθηκε εκεί και πώς έκανε αυτή τη διπλωματική επαφή. Πάντως, σε σχέση με την παρουσία της Βάγνερ στην Λευκορωσία, Λιθουανία και Πολωνία αποφάσισαν να κλείσουν τα σύνορά τους στη Λευκορωσία σε περίπτωση που. Άρα παίρνουν κάποια αμυντικά μέτρα απέναντι στην παρουσία της Βάγνερ στην περιοχή. Για να δούμε λίγο τι άλλο έχουμε για τη Ρωσία. Έχω μια σειρά από πραγματάκια. Να πούμε καταρχάς ότι τον Αύγουστο, τώρα δηλαδή τον επόμενο μήνα, οι ΗΠΑ σκέφτονται να στείλουν τα άρματα Abrams στην Ουκρανία. Επίσης, οι ΗΠΑ αρνήθηκαν να παρέχουν προστασία σε εμπορικά πλοία που θα μεταφέρουν σιτηρά από τα λιμάνια της Ουκρανίας στον Εύξηνο Πόντο μέχρι τα στενά, κάτι που είχε ζητήσει ο Ζελένσκι. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν είπε ότι έχει αρχίσει ήδη η εκπαίδευση Ουκρανών πιλότων στα F-16. Ο ρωσικός στρατός, λέει, διαθέτει πολύ ισχυρή άμυνα και γι' αυτό θα πρέπει να δοθούν αρκετά F-16 για να την αντιμετωπίσουν στην Ουκρανία, να δουν αρκετά F-16. Η Ρωσία κατήγγειλε ότι οι ουκρανικές δυνάμεις έχουν αρχίσει και χρησιμοποιούν πυρομαχικά διασποράς. Μάλιστα είπαν ότι αυτό είναι το τελευταίο κτύπημα στις σχέσεις Ρωσίας-Αμερικής, που δείχνει ότι είναι σε έναν δρόμο που μπορεί να μην έχει και γυρισμό. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είπε ο Πούτιν στη Σύνοδο Κορυφής Ρωσίας-Αφρικής. Η εποχή της ηγεμονίας ενός ή περισσότερων κρατών βαίνει προς το τέλος της. Οι θέσεις της Μόσχας και των αφρικανικών χωρών σε διεθνή θέματα είναι στενές και σε πολλές περιπτώσεις συμπίπτουν απολύτως. Η Ρωσία και η Αφρική αντιτίθενται στη χρήση των κλιματικών ζητημάτων, της προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, καθώς και της ατζέντας για το φύλο, για τη χρησιμοποίηση όλων αυτών των θεμάτων. Κλιματική αλλαγή, προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ατζέντα για το φύλο, τους χρησιμοποιούν, λέει, οι χώρες της Δύσης για ανάρμοστους πολιτικούς σκοπούς. Είμαστε αντίθετοι σε αυτό. Η Αφρική γίνεται το νέο κέντρο εξουσίας. Όλοι θα πρέπει να το λάβουν πλέον υπόψη τους αυτό. Η ρωσική πλευρά δεν αποφεύγει να συζητήσει για την Ουκρανική κρίση. Σέβεται την πρωτοβουλία των Αφρικανικών χωρών για να επιληθεί η κρίση της Ουκρανίας. Είπαμε ότι διέγραψε χρέη προς τις αφρικανικές χώρες συνολικού ύψους 23 δισεκατομμυρίων δολαρίων και θα συνεχίσει να εκπαιδεύει, τα είπε αυτά ο Πούτιν απέναντι στους αρχηγούς των αφρικανικών χωρών, θα συνεχίσει να εκπαιδεύει στρατιωτικό προσωπικό και αστυνομικούς αφρικανικών χωρών στα εξειδικευμένα πανεπιστήμια της. Μια πολύ σημαντική δήλωση, το έχουμε ξαναπεί, ότι η Ρωσία εκμεταλλεύεται το θέμα της αποικιοκρατίας για να κρατάει κοντά της
τους ηγέτες των αφρικανικών χωρών, οι οποίοι, ξέρετε, ένα από τα επιχειρήματα της Δύσης είναι ότι εμείς είμαστε δημοκρατικές χώρες, αυτή η Κίνα και η Ρωσία είναι ολιγαρχικές χώρες, αυταρχικές χώρες, ελάτε μαζί μας. Τους Αφρικανούς δεν τους ενδιαφέρει αυτό, τους ενδιαφέρει και το παρελθόν της αποικιοκρατίας ή η συνεχιζόμενη νέο-αποικιοκρατία. Το εκμεταλλεύεται αυτό και η Ρωσία και η Κίνα για να τους πάρουν κοντά τους. Προσέξτε τι τους είπε λοιπόν. Η αποικιοκρατία δεν έχει εξαφανιστεί ακόμα. Τα απομεινάρια της είναι ακόμα ορατά μέχρι και σήμερα, δήλωσε ο Πούτιν στην πρώτη σύνοδο Ολομέλειας, τη δεύτερη μέρα της Συνόδου Κορυφής Ρωσίας-Αφρικής που πραγματοποιήθηκε στην Πετρούπολη. Επίσης, είμαστε έτοιμοι να ανοικοδομήσουμε και να ανοίξουμε νέα γραφεία αντιπροσωπείας, καθώς και να αυξήσουμε τον αριθμό των εργαζομένων σε αρκετές υπάρχουσες πρεσβείες στην Αφρικανική Ήπειρο. Αυξάνει τη διπλωματική της παρουσία η Ρωσία. Διάβασα ότι ανοίγει πρεσβεία και στην Μπουρκίνα Φάσο. Μάλιστα, νομίζω στον πρόεδρο του Ζιμπάμπουε του δώρισε και ένα ελικόπτερο. Τι θέλω να πω? Ότι, ξέρετε, υπάρχει ένα πρόγραμμα εδώ και 15 χρόνια της Τουρκίας, είναι η αφρικανική πολιτική της Τουρκίας για την Αφρική, δηλαδή πολιτική της Τουρκίας για την Αφρική. Ένα τεράστιο πρόγραμμα, το οποίο το υποστήριξε η Τουρκία με διάφορους τρόπους, πολιτικούς, στρατιωτικούς, οικονομικούς, ανθρωπιστικούς, πολιτισμικούς, Ισλάμ κτλ. Γιατί το αναφέρω αυτό? Διότι η Αφρική πλέον γίνεται πεδίο γεωπολιτικού ανταγωνισμού. Είχαμε προνομιακή παρουσία της Γαλλίας, είναι η μετααπικιακή περίοδος, είχαμε προνομιακή παρουσία της Βρετανίας σε ορισμένες χώρες, είχαμε προνομιακή παρουσία των ΗΠΑ της Αμερικής. Αυτές λοιπόν οι τρεις αυτοί οι τρεις παράγοντες της Δύσης βλέπουν τα συμφέροντά τους να απειλούνται από αντίστοιχες κινήσεις της Κίνας, της Ρωσίας και της Τουρκίας. Υπάρχει λοιπόν έντονος ανταγωνισμός. Κυκλοφόρησε μία έκθεση των Αμερικανικών Υπηρεσιών Πληροφοριών, την οποία προφανώς την ενεχείρισαν ή μάλλον την έστειλαν οι Αμερικανικές Μυστικές Υπηρεσίες στους εκλεγμένους, δηλαδή βουλευτές και γερουσιαστές, και μέρος αυτής διέρευσε στον τύπο για τις σχέσεις Κίνας-Ρωσίας και για το κατά πόσο η υποστήριξη της Κίνας αποτέλεσε, θα έλεγε κανείς, σανίδα σωτηρίας για τη Ρωσία για να ανταπεξέλθει τις δυσκολίες που αντιμετώπισε λόγω της πίεσης που δέχθηκε από τη Δύση μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Η οικονομική υποστήριξη της Κίνας στη Ρωσία περιόρισε τον αντίκτυπο των κυρώσεων της Δύσης στη Ρωσία εξαιτίας του πολέμου στην Ουκρανία, σύμφωνα με έκθεση των Υπηρεσιών Πληροφοριών των ΗΠΑ που έδωσαν στη δημοσιότητα χθες Πέμπτη Αμερικανοί αιρετοί. Η Κίνα έχει γίνει ακόμα πιο κρίσιμος οικονομικός εταίρος για τη Ρωσία από την εισβολή στην Ουκρανία το Φεβρουάριο του 2022, αναφέρεται στο κείμενο. Το Πεκίνο δημιούργησε διάφορους μηχανισμούς οικονομικής στήριξης που περιορίζουν τον αντίκτυπο των κυρώσεων και του ελέγχου των εξαγωγών της Μόσχας, συνεχίζει η έκθεση. Η Κίνα αύξησε τις εισαγωγές ρωσικών υδρογονανθράκων και προσέφερε μέσα μεταφοράς και ασφαλιστική κάλυψη στη Ρωσία για να διευκολύνει τις εξαγωγές αργού, σύμφωνα με την ίδια πηγή. Βέβαια, άμα το έπαιρνε στη μισή τιμή, δηλαδή όποια χώρα και να ήταν, άμα το βρίσκε φτηνά και μπορούσε να το πάρει χωρίς κυρώσεις, το πήρε και η Κίνα, το πήρε και η Ινδία, και έτσι έριξαν τον πληθωρισμό τους και αύξησαν την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας τους στο βαθμό που αυτή εξαρτάται από το αργό. Απλά πράγματα. Αυξήθηκαν εξάλλου οι εμπορικές συναλλαγές που εκφράζονται σε γιουάν, δηλαδή το κινέζικο νόμισμα, μέθοδος που παρακάμπτει το διεθνές χρηματοπιστωτικό σύστημα. Τα έχουμε πει. Η υπερβολική χρήση των κυρώσεων λειτουργεί συσπηρωτικά σε αυτούς που δέχονται κυρώσεις απέναντι στη χώρα που επιβάλλει κυρώσεις. Ακόμη, πάντα κατά τις Αμερικανικές Υπηρεσίες Πληροφοριών, το Πεκίνο διέθεσε στη Μόσχα εξοπλισμό του είδους που αποκαλείται διπλής χρήσης, πολιτικής και στρατιωτικής, μέρος του οποίου αξιοποιήθηκε στην Ουκρανία. Πάντως, είναι δύσκολο να εκτιμηθεί η έκταση της υποστήριξης της Κίνας, που επέτρεψε στη Ρωσία την παράκαμψη των κυρώσεων και τον περιορισμό στις εξαγωγές. Ανάμεσα στις δυτικές κυρώσεις είναι το πάγωμα πόρων και στοιχείων ενεργητικού της Ρωσικής Κεντρικής Τράπεζας. Οι δυτικές κυρώσεις έναντι της Ρωσίας προβλέπουν περιορισμούς τόσο στις εισαγωγές όσο και στις εξαγωγές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση απαγόρευσε, ιδίως με κάποιες εξαιρέσεις, τις εισαγωγές ρωσικού αργού.
Το Πεκίνο δηλώνει ουδέτερο ως προς τον πόλεμο στην Ουκρανία, όμως δεν έχει καταδικάσει μέχρι σήμερα την ρωσική εισβολή. Έχουμε πει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ακολουθούν την Ελλάδα στην, ας πούμε, τη λέξη ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής. Στην Ελλάδα το ξεκινήσαμε το 1988 με την παραπομπή Κουτσόγυρο, θυμάστε τότε, και την απόπειρα για να σταλεί στο ειδικό δικαστήριο και ο Ανδρέας Παπανδρέου, και βλέπουμε τώρα τους Αμερικανούς να ποινικοποιείται η πολιτική ζωή. Δεν παίρνουμε θέση εάν αυτό γίνεται σωστά ή όχι, αν υπάρχουν νομικά στοιχεία ή μάλλον στοιχεία που δικαιολογούν τις δικαστικές εργασίες για κάτι τέτοιο, δεν μας πέφτει λόγος. Εν πάση περιπτώσει, είδαμε ότι εις βάρος του Τραμπ υπάρχουν, αν δεν κάνω λάθος, 3 διαδικασίες τέτοιες, ποινικές, και εις βάρος του Biden είναι σε εξέλιξη μία από τη Βουλή των Αντιπροσώπων. Τι λέει τώρα λοιπόν ο Biden? Να δούμε τι λέει, και σήμερα έκανε καινούργιες δηλώσεις. Ομοσπονδιακοί εισαγγελείς έκαναν πιο βαριές τις κατηγορίες σε βάρος του Ντόναλντ Τραμπ στην υπόθεση που κρεμοδικεί σε βάρος του, διότι διατήρησε στην κατοχή του διαβαθμισμένα έγγραφα για την οποία του έχει ασκηθεί δίωξη, προσάπτοντάς του πως αποπειράθηκε να καταστρέψει υλικό από κλειστό κύκλωμα παρακολούθησης που ενδιέφερε τους ερευνητές. Οι νέες κατηγορίες χοντρένουν κι άλλο τον φάκελο, για τον οποίο αναμένεται να διεξαχθεί ομοσπονδιακή δίκη τον Μάιο του 2024 στη Φλόριντα. Το 2024 είναι προεκλογική χρονιά. Ενώ θα βρίσκεται στην κορύφωσή της η εσωκομματική διαδικασία των Ρεπουμπλικάνων για την ανάδειξη του υποψηφίου τους στις προεδρικές εκλογές του Νοεμβρίου, στην οποία ο Τραμπ φαντάζει σήμερα ως το αδιαφιλονίκητο φαβορί. Ο πρώην πρόεδρος βρίσκεται αντιμέτωπος και με άλλους δικαστικούς πονοκέφαλους, αρνείται σε υψηλούς τόνους τα όσα του προσάπτονται. Λοιπόν, δεν θα πούμε για τις άλλες κατηγορίες, απλά να δούμε τι είπε σήμερα. Σήμερα έκανε δήλωση και είπε: είτε με κατηγορίες, είτε χωρίς κατηγορίες, είτε είμαι έξω, είτε είμαι μέσα, δηλαδή καταδικασμένος και πω στη φυλακή, θα είμαι υποψήφιος και θα κερδίσω τις εκλογές. Δηλαδή είναι απτόητος, δεν το σταματάει τίποτα, θα δούμε πού θα καταλήξει αυτή η υπόθεση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αποφάσισαν με ταχύτατες διαδικασίες, συνοπτικές διαδικασίες, να στείλουν βοήθεια $345 εκατομμυρίων στην Ταϊβάν. Ανέβηκαν στα κάγκελα οι Κινέζοι μετά από αυτό. Επίσης ανακοινώθηκε ότι θα υπάρχει τριμερής μεταξύ ΗΠΑ, Ιαπωνίας και Νότιας Κορέας, που φαίνεται ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αυξάνουν την παρουσία τους στην περιοχή, ενώ δήλωσαν ότι εντός του 2025 θα αρχίσει η παραγωγή πυράβλων στην Αυστραλία με την τεχνική βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών. Τα αμερικανικά μέσα ενημέρωσης δημοσίευσαν νέες πληροφορίες σχετικά με τον πρόσφατα απολυθέντα ειδικό αντιπρόσωπο των ΗΠΑ για το Ιράν, τον κύριο Μάλι. Μάλιστα λένε ότι ο Αμερικανός διπλωμάτης υψηλόβαθος, σε κρίσιμη θέση, πιθανόν να έχει δώσει απόρριτα έγγραφα στο Ιράν. Ψάξτε και στην Τουρκία τι γίνεται με τους διπλωμάτες, ιδιαίτερα με εκείνο το διπλωμάτη που όταν ο Τραμπ έδωσε εκείνη την άθλια άδεια στον Ερντογάν να εισβάλλει στη Συρία και να χτυπήσει τους συμμάχους των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ήταν το τρελό εκείνο, η επιχείρηση Πηγή Ειρήνης. Η Τουρκία, ξέρετε, είναι πρώτη στην υποκρισία. Πηγή αίματος ήταν, την ονόμασε Πηγή Ειρήνης, όπως ήταν η επιχείρηση Ειρήνης στην Κύπρο, έτσι όπως την ονομάζουν αυτοί για να καλύψουν τις αθλιότητές τους. Τότε λοιπόν έγινε το εξής τρελό, πραγματικά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι σύμμαχοι με τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, οι οποίες έχουν δώσει 14.000 νεκρούς, κυρίως αγόρια και κορίτσια κάτω από 25 ετών, οι περισσότεροι. Σύμμαχοι με τους Αμερικανούς εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Το οποίο Ισλαμικό κράτος, ο βασικός σύμμαχος είναι η Τουρκία. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έδωσαν άδεια στην Τουρκία να εισβάλλει, να χτυπήσει τους συμμάχους της, η οποία όμως Τουρκία ήταν ο σύμμαχος του Ισλαμικού κράτους, το οποίο πολεμούσαν οι Αμερικανοί. Βγάλτε άκρες σας. Εν πάση περιπτώσει, και εκείνος ο πρέσβης, εκείνος δεν ξέρω τι, για ψάξτε τον Αμερικανή να δείτε,
Τι σχέση έχει με την Τουρκία? Όχι μόνο το Μάλι. Η αμερικανική πύλη ειδήσεων The Washington Free Beacon, επικαλούμενη ενημερωμένες πηγές, γράφει: είναι πιθανόν ο Ρόμπερτ Μάλι να διαβίβασε απόρριτες πληροφορίες των ΗΠΑ σε ένα δίκτυο ατόμων που συνδέονται με το Ιράν. Ο Μάλι και αρκετοί Αμερικανοί διπλωμάτες που συμμετείχαν στις πυρηνικές συνομιλίες με το Ιράν συναντήθηκαν τακτικά με τα ενδιαφερόμενα μέρη. Αυτά λοιπόν. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, ο Τζέικ Σάλιβαν, ταξίδεψε στη Σαουδική Αραβία και συναντήθηκε με τον ισχυρό άνδρα της Σαουδικής Αραβίας, τον Μπιν Σαλμάν. Ο Τζέικ Σάλιβαν, ο οποίος έχει ήδη επισκεφθεί το βασίλειο πριν από λίγους μήνες, είδε τον πρίγκιπα διάδοχο και de facto ηγέτη Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν, με τον οποίο συζήτησαν διμερεί και περιφερειακά ζητήματα σύμφωνα με ανακοίνωση τύπου της Αμερικανικής Προεδρίας. Συζητήθηκαν μεταξύ άλλων κατά το κείμενο πρωτοβουλίες οι οποίες προβλέπουν σε μια Μέση Ανατολή πιο ειρηνική, ασφαλή, ευημερούσα και σταθερή, συνδεδεμένη με τον υπόλοιπο κόσμο. Αντιπροσωπείες των δύο χωρών που συναντήθηκαν στη Τζέντα, το λιμάνι της Σαουδικής Αραβίας, θερινό ανάκτορο της Σαουδαραβικής Μοναρχίας, δεσμεύτηκαν να έχουν τακτικές επαφές. Οι Αμερικανοί ασκούν πίεση για την εξομάλυνση των διπλωματικών σχέσεων της Μοναρχίας του Κόρπου με το Ισραήλ. Τον Ιούνιο, ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας Μπλίνκεν, ο οποίος μετέβη στη Σαουδική Αραβία, δήλωνε πως δεν έχει την ψευδαίσθηση πως η εξομάλυνση της σχέσης θα γίνει γρήγορα ή εύκολα. Ο Μπάιντεν επισκέφθηκε πέρυσι, είπαμε, τη Σαουδική Αραβία. Λοιπόν, βασικό πρόβλημα είναι ότι οι χώρες του κόλπου της Σαουδικής Αραβίας συμπεριλαμβανομένες διατηρούν ισχυρούς δεσμούς με το μεγάλο πρόβλημα των ΗΠΑ που είναι η Κίνα, αποστασιοποιούνται από τη Δύση και αυτό καθιστά δυσχερέστερο τον έλεγχο του Ριάντ και της Τζέντας από την Ουάσιγκτον. Είχε αρχίσει μια διαδικασία εξομάλυνσης των σχέσεων με το Ισραήλ, όπως αντιλαμβάνεστε όμως, όταν αυτές οι χώρες επηρεάζονται από άλλους παράγοντες και μειώνεται η δυνατότητα επιρροής των ΗΠΑ, αυτό επηρεάζει και τις σχέσεις με το Ισραήλ. Ένας από τους λόγους λοιπόν, που επισκέφθηκε βασικός ήταν αυτός, αλλά για να φρενάρει λίγο και το ισχυρό βασίλειο του κόλπου για τις επιλογές που κάνει απέναντι στη Ρωσία, την Κίνα και τον λεγόμενο Παγκόσμιο Νότο. Αυτά λοιπόν. Επίσης είχαμε συνάντηση του Φιντάν με τον Υπουργό Εξωτερικών της Κορέας, ο οποίος Φιντάν τη δήλωσε. Αυτά τα ακούνε οι Αμερικανοί. Λέει, τελείωσε, λέει, η Δύση έχει χάσει την πρωτοκαθεδρία της, ο κόσμος, λέει, ακούει αλλού πλέον. Δηλαδή έδωσε ο Φιντάν μηνύματα στις ΗΠΑ ότι μη μας θεωρείτε δεδομένους. Ελπίζω να τις καταγράφει η Αμερικανική Πρεσβεία αυτές τις δηλώσεις. Η Αμερικανική Πρεσβεία στην Άγκυρα εννοώ. Είδαμε κάτι που δεν το καλύψαμε σε καμία εκπομπή εδώ, γιατί τώρα ήταν και ένα θέμα εσωτερικό. Είδαμε ότι ίσως το σοβαρότερο πρόβλημα που αντιμετώπισε ο Νετανιάχου όσα χρόνια είναι πρωθυπουργός, δεν το συζητάμε για την τελευταία φορά, είναι αυτή η λεγόμενη μεταρρύθμιση, δικαστική μεταρρύθμιση. Εκεί, με λίγα λόγια, ήθελε να περιορίσει τις αρμοδιότητες του ανωτάτου δικαστηρίου που τις δίνει στην εκτελεστική εξουσία. Δηλαδή ήθελε να χαλάσει την ισορροπία μεταξύ εκτελεστικής και δικαστικής εξουσίας υπέρ της εκτελεστικής. Βγήκε ο κόσμος στους δρόμους, ψηφίστηκε τελικά αυτό το εξαιρετικά αμφιλεγόμενο νομοσχέδιο. Εγώ δεν έχω ξαναδεί τους Ισραηλινούς, μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες στους δρόμους. Είχαμε αντιδράσεις και από την πολεμική αεροπορία, από τον αρχηγό της πολεμικής αεροπορίας. Για να δούμε. Ο Ισραηλινός πρωθυπουργός Νετανιάχου δήλωσε ότι η απόφαση του Κοινοβουλίου να περιορίσει τις εξουσίες του ανωτάτου δικαστηρίου να εξετάζει κυβερνητικές αποφάσεις ως προς το εύλογο χαρακτήρα τους στο πλαίσιο της δικαστικής μεταρρύθμισης που προωθεί δεν θα πλήξει τη δημοκρατία στη χώρα. Εκεί λοιπόν υπήρχε διάκριση των εξουσιών και η δικαστική εξουσία ήλεγχε την εκτελεστική. Τώρα πάνε να μοιάσουν σε άλλες χώρες, ονόματα δεν λέμε, υπολείψεις δεν θίγουμε. Τα σχέδια του Νετανιάχου και της δεξιάς κυβέρνησης του έχουν προκαλέσει μήνες πρωτόγνωρων διαμαρτυριών, έχουν διχάσει την Ισραηλινή κοινωνία και θέτουν υποπίεση την αφοσίωση μερίδας των εφέδρων. Στον 7ο μήνα της πλέον,
Η κρίση κλιμακώθηκε τη Δευτέρα όταν το Κοινοβούλιο ψήφισε τις πρώτες από τις μεταρρυθμίσεις αυτές, περιορίζοντας τις εξουσίες του Ανωτάτου Δικαστηρίου να ακυρώνει κυβερνητικές ενέργειες και δημιουργώντας φόβους για την ανεξαρτησία του δικαστηρίου. Και ο Νετανιάχου ξεκινάει λάθος. Διόρισε την ηγεσία του δικαστηρίου και λύσε το πρόβλημα. Όπως το κάνουν άλλες χώρες. Ονόματα δεν λέμε. Βάλε και τον Υπουργό Δικαιοσύνης να μπορεί να ασκεί και πειθαρχικό έλεγχο στους δικαστές και τους ευνοχίζεις έτσι. Δίνοντας συνέντευξη σε αμερικανικά μέσα, ο Νετανιάχου τήρησε αμυντική στάση. Μιλώντας στο ABC, ο Νετανιάχου δήλωσε ότι η αναθεώρηση ενός από τους θεμελιώδεις νόμους του Ισραήλ που επέχουν θέση συντάγματος είναι μία μικρή διόρθωση σε ένα δικαστήριο, τα μέλη του οποίου είναι ακτιβιστές. Όποιος ενοχλεί, ακτιβιστές λέγεται. Χαρακτηρίζεται το τέλος της Ισραηλινής Δημοκρατίας. Νομίζω ότι είναι ανόητο και όταν ηρεμήσουν τα πράγματα θα το δουν όλοι. Πάντως να πούμε ότι είδα χθες τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας στο Ισραήλ να υψώνει το ανάστημά του και να λέει ότι αυτό μπορεί να αποτελέσει και πρόβλημα εθνικής ασφάλειας για το Ισραήλ. Δηλαδή βλέπουμε ότι οι στρατιωτικοί εκεί δεν είναι μαριονέτες των πολιτικών, έχουν άποψη και τη λένε ακόμα και κόντρα στην κυβέρνηση. Δεν λέω ότι πρέπει να... αλλά δεν μπορώ να μην το σχολιάσω το θέμα. Η Τουρκία κατασκεύασε ένα μη επανδρωμένο όχημα καμικάζι θαλάσσιας πλεύσης που έχει τη δυνατότητα υποθαλάσσιας κατάδυσης για να υποστηρίξει τη γαλάζια πατρίδα, λέει η Χουριέτ. Δηλαδή, τη στιγμή που η Ελλάδα παραμυθιάζεται με τη Χάγη, η Τουρκία προετοιμάζει οπλικά συστήματα σοριδών. Ξέρετε, δεν θέλω να τα παρουσιάζω εδώ, γιατί μπορεί να θεωρηθεί ότι κάνουμε και προπαγάνδα εις βάρος της Ελλάδας. Δηλαδή, κάποιος μπορεί στην Ελλάδα να σου λέει, αν η Τουρκία έχει τόσα οπλικά συστήματα, ας γίνουμε και ραγιάδες πάλι. Δεν κάνουμε αυτό. Απλά το αναφέρω αυτό για να τονίσω την αντίφαση που υπάρχει. Ότι κάποιοι που παραμυθιάζονται ότι η Τουρκία μπορεί να πάει στη Χάγη για να χάσει, διότι αν πάει στη Χάγη θα χάσει και όχι μόνο θα χάσει. Υπάρχουν προϋποθέσεις. Για να πάει στη Χάγη πρέπει να δεχθεί ότι όλα τα νησιά του Αιγαίου είναι ελληνικά, κάτι που το αμφισβητεί. Δηλαδή, γιατί να πάει στη Χάγη? Ποιος το σκέφτεται αυτό και πάνε παραμυθιάζουν και τους Έλληνες εδώ πέρα? Λοιπόν, για να δούμε τι είναι αυτό το πράγμα. Το σέλιδό της με τίτλο «Καμικάζι Τσακά για τη γαλάζια πατρίδα», το τουρκικό μέσο σημειώνει ότι το νέο οπλικό σύστημα έγινε το επίκεντρο της προσοχής στην έκθεση άμυνας IDEF 23. Σύμφωνα με τα στοιχεία που δημοσιοποίησε, το υποθαλάσσιο ντρόν έχει μήκος 8,5 μέτρα και πλάτος 3,3, ενώ μπορεί να αναπτύσσει ταχύτητα πάνω από 60 κόμβους. Φέροντας μεγάλες ποσότητες ακριτικών, ο στόχος του είναι να πλήττει υποθαλάσσιους στόχους όπως υποβρύχια, αλλά και πλοία, προκαλώντας ισχυρές ζημιές. Ειδικός της τουρκικής εταιρείας που κατασκεύασε και παρουσίασε το υποθαλάσσιο ντρόν στην έκθεση, ανέφερε στη χωριότητα ότι ένα από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του είναι η ικανότητα κατάδυσης. Μπορεί να διατηρήσει τη θέση του κάτω από το νερό. Μπορεί να κινείται σταθερά προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, αλλά και να συνεργάζεται με άλλα οπλικά συστήματα. Επίσης, διάβασα ότι η Τουρκία ανέλαβε τον εξυγχρονισμό των σοβιετικής κατασκευής αεροσκαφών Sukhoi 25 και μάλιστα ο εξυγχρονισμός έγκυται και στο γεγονός ότι μπορούν να δέχονται και βόμβες τουρκικής κατασκευής. Δηλαδή, η Τουρκία έχει αποκτήσει αμυντική βιομηχανία, η οποία σταδιακά, το όραμα του Νεσμετίν Ερμπακάν, έτσι, σταδιακά θα προμηθεύει τον τουρκικό και μουσουλμανικό κόσμο με τουρκικής κατασκευής πυρομαχικά, βόμβες και οπλικά συστήματα. Αντιλαμβάνεστε, για δείτε το μουσουλμανικό και τον τουρκικό κόσμο και να καταλαβαίνετε που πάμε. Και την ίδια στιγμή γυρίστε και δείτε και στην Ελλάδα. Απλά να σας πω ότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο της ελληνικής διοίκησης. Υπήρχε μια προσπάθεια, ένα φιλόδοξο σχέδιο, η Ελλάδα να αποκτήσει μια ισχυρή παραγωγική βάση στην αμυντική βιομηχανία. Και μεγάλη χώρα το τίναξε στον αέρα αυτό το σχέδιο. Προς το παρόν δεν θέλω να πω τίποτα. Όταν έρθει η στιγμή θα μιλήσω. Επαναλαμβάνω, εξαιρετικά φιλόδοξο σχέδιο να παράγονται όπλα, φορητά όπλα στην Ελλάδα, να παράγονται πυρομαχικά, να παράγονται έξυπνα πυρομαχικά, να παράγονται μη επανδρομένα αεροσκάφη, να παράγονται μη επανδρομένα σκάφη θαλάσσης σαν αυτό που επέρονται οι Τούρκοι
και αυτό τινάχθηκε στον αέρα. Βρήκαν κάποιοι που ενοχλούνται από μια Ελλάδα ισχυρή και σχετικά αυτόνομη, προσέξτε, ενοχλούνται από μια Ελλάδα σχετικά ισχυρή και σχετικά αυτόνομη στον αμυντικό τομέα και τίναξαν στον αέρα αυτή την προσπάθεια. Για να δούμε. Ο Ερντογάν πάλι κλάφτηκε σήμερα, να μην πω τώρα καμιά περίεργη λέξη εδώ και μας κόψει και ο Χακ. Έκλαιγε πάλι σε αυτή την έκθεση του αμυντικού υλικού. Αναφέρθηκε ότι το ΚΑΑΝ, αυτό το καινούργιο αεροσκάφος πέμπτης γενιάς της Τουρκίας που θα τους νικήσει όλους και τα F-35 και τα λοιπά, θα είναι καλύτερο από όλα, δηλαδή θα κάνει την πρώτη του πτυτική δοκιμή εντός του 2023 μέχρι τέλος του έτους, και είπε ότι οι Ηνωμένες δεν τις κατονόμασε, αλλά πάλι τα έχωσε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ότι ακολουθούν πολιτική 2 μέτρων και 2 σταθμών για τα F-16 απέναντι στην Τουρκία και φυσικά απέναντι στην Ελλάδα. Φυσικά δεν βλέπει ότι ο ίδιος παραβίασε τον νόμο των ΗΠΑ και τον μπήκε στην κάτσα, αλλά εν πάση περιπτώσει τα λέει όπως θέλει. Πάντως δεν χάνει ευκαιρία ούτε ο Φιντάν ούτε ο Ερντογάν να ταχώνουν στις ΗΠΑ και αντί να έχουν επιπτώσεις τους χαϊδεύουν κάποιοι, έτσι, και λένε στην Ελλάδα έλα κάτσε να υποχωρήσεις για να τα βρεις με την Τουρκία. Αντί να κάνουν στην Τουρκία αυτό που ξέρουν πολύ καλά τι πρέπει να κάνουν για να συμμορφωθεί η Τουρκία, αλλά δεν το τολμούν. Να το τολμήσουν λοιπόν. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. «Ω, καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα μπίνετε να φέρω σας?» «Καλώς έβρασας, Χάμπο, γιατί με πίσω έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον». Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. «Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις?» «Εμεν πίσω έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάνε και κανέλαν, κι άλλο έμνοστο ναείνετε». Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. «Όλαν, για μίσετε και στο χωρίον εσουν φρέντον καπουτσίνων». Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χωλιασμένος. «Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε». Silent scan. Ο Άγγελος Συρίγος για τη Χάγη. Αρνητικά αντιμετωπίζουν το ενδεχόμενο προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης στα 3 κόμματα που βρίσκονται δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό κατέστη σαφές κατά τη συζήτηση προγραμματικών δηλώσεων της κυβερνήσεως. Πρόκειται για μια εκτός διεθνούς πραγματικότητας αντίληψη των πραγμάτων, αντίστοιχη με τα όσα ακούγαμε από το ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ για τη διαπραγμάτευση του χρέους το 2015. Αυτό δεν σημαίνει ότι η προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο είναι απλή και εύκολη. Ένα βασικό ζήτημα αφορά στο τι αποδεχόμαστε να παραπεμφθεί στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Η Τουρκία έχει εφεύρει, κατά κυριολεξία, ένα πλήθος θεμάτων. Αμφισβητούν ζώνες με διοικητικές αρμοδιότητες, ζώνες FIR και έρευνας διασώσεως και το δικαίωμα εφαρμογής κανόνων διεθνούς δικαίου, αύξηση ελληνικών χωρικών υδάτων στα 12 μίλια, που τελεί μάλιστα υπό απειλή πολέμου. Θέτουν μάλιστα θέμα αποστρατιωτικοποίησης των ανατολικών νησιών του Αιγαίου και της διαφοράς του εύρους μεταξύ χωρικών υδάτων και εναέριου χώρου. Συνεχίζουν με
θαλάσσιες ζώνες ασκήσεως κυριαρχικών δικαιωμάτων, η Φαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, και καταλήγουν σε ευθεία αμφισβήτηση ελληνικής κυριαρχίας αγνώστου αριθμού ελληνικών νησιών. Όλα αυτά είναι οι αμφισβητήσεις της Τουρκίας πριν καθίσουμε στο τραπέζι. Είναι άλλο να διαφιλονικείς με τον γείτονά σου για τα όρια των οικοπαίδων σας και άλλο να συζητάς σοβαρά μαζί του εάν σου ανήκει ο καναπές, η τηλεόραση και το ψυγείο που βρίσκονται μέσα στο σπίτι σου. Προφανώς και είναι δικά σου και δεν έχεις καμία υποχρέωση να φέρεις τις αποδείξεις που τα αγόρασες. Για αυτόν τον λόγο η Ελλάδα με δήλωση από τον Ιανουάριο του 2015 έχει εξαιρέσει εκεί, είναι η δήλωση του Βαγγέλη Βενιζέλου που την έστειλε ως Υπουργός Εξωτερικών να λέμε τα αρνητικά, να λέμε και τα θετικά, έτσι. Έχει εξαιρέσει ρητός από την αρμοδιότητα του δικαστηρίου οποιαδήποτε διαφορά που είναι σχετική με στρατιωτικές δραστηριότητες και μέτρα που λαμβάνονται από την Ελλάδα για την προστασία της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας για σκοπούς εθνικής άμυνας. Άρα καθιστά αναρμόδιο το δικαστήριο της Χάγης για να κρίνει θέμα αποστατικοποίησης και με τα σύνορα της Ελλάδας ή εδαφικής κυριαρχίας συμπεριλαμβανομένων των διαφορών για το εύρος και τα όρια της αιγιαλίτιδας ζώνης και του εθνικού εναέριου χώρου. Προσέξτε τι λέει εδώ. Ο Βενιζέλος με αυτή τη δήλωση για αυτά τα δύο θέματα πετάει εκτός συνυποσχετικού τα θέματα της αποστρατιωτικοποίησης, το ποια νησιά ανήκουν στην Ελλάδα και ποια όχι, εντάξει, όλα αυτά τα πετάει έξω, που είναι και το πιο μεγάλο πρόβλημα για μας. Όμως, κύριε Συρίγου, εάν μπουν στο συνυποσχετικό, αναιρείται η δήλωση του 2015 του Βενιζέλου. Αν μπουν στο συνυποσχετικό ότι τα δεχόμαστε, πάβει να ισχύει η δήλωση. Άρα δεν είναι η αναφορά αυτή που έκανες, Άγγελε, δεν είναι μαχητή. Επομένως, δεν δεχόμαστε να πάμε στο δικαστήριο ούτε την αποστρατικοποίηση, ούτε την αιγιαλίτιδα ζώνη και τον αέριο χώρο, ούτε την εδαφική κυριαρχία μας επί νησιών. Το λες εσύ, Άγγελε, αυτό. Για να δούμε τι θα πούν στο συνυποσχετικό. Γι' αυτόν τον λόγο επανέλαβε πολλές φορές ο Πρωθυπουργός ότι η μόνη μας διαφορά που μπορεί να αχθεί και στο δικαστήριο είναι η οριοθέτηση Φαλοκρηπίδας και ΑΟΣ σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο. Εδώ υπάρχει όμως ένα άλλο πρόβλημα. Μετά το 1975 η Ελλάδα έλεγε σε κάθε τόνο ότι πρέπει να προσφύγουμε στο Διεθνές Δικαστήριο για την οριοθέτηση της Φαλοκρηπίδας του Αιγαίου, μόνο του Αιγαίου. Η ελληνική πρόταση ακουγόταν με ιδιαίτερα θετικό τρόπο από τη διεθνή κοινότητα. Για να το αντιμετωπίσει η Τουρκία, προχώρησε σε μια στρατηγική κίνηση. Αμφισβήτησε την ελληνική κυριαρχία σε μικρά νησιά του Αιγαίου που απελευθερώθηκαν από τον ελληνικό στόλο κατά τους Βαλκανικούς πολέμους. Όλες οι οριοθετήσεις θαλασσίων ζωνών βασίζονται στην ακτογραμμή των ηπειρωτικών και νησιωτικών εδαφών. Εάν η οριοθέτηση της Φαλοκρηπίδας ΑΟΣ αχθεί στο Διεθνές Δικαστήριο, τότε η Τουρκία θα ζητήσει πρώτα να διευκρινιστεί σε ποιον ανήκει κάθε νησί, διότι αλλιώς ήταν αδύνατο να χαρακτηρίζουν βέβαια, για να οριοθετήσει το δικαστήριο, ρωτάει, ρε κύριε, από πού θα οριοθετήσω, η Κανδελιούσα σε ποιον ανήκει, η Αμοργό σε ποιον ανήκει, η Κίναρο σε ποιον ανήκει. Αν δώσουμε στο δικαστήριο την δικαιοδοσία να κρίνει τι ανήκει σε ποιον, η Ινούσης, η Παναγία κτλ., καήκαμε. Άρα, πρώτα λοιπόν, εάν η οριοθέτηση της Φαλοκρηπίδας ΑΟΣ αχθεί στο Διεθνές Δικαστήριο, τότε η Τουρκία θα ζητήσει πρώτα να διευκρινιστεί σε ποιον ανήκει κάθε νησί, διότι αλλιώς είναι αδύνατο να χαρακτηρίζουν θαλάσσιες ζώνες. Η οριοθέτηση της Φαλοκρηπίδας ΑΟΣ θα ακολουθήσει ως δεύτερο θέμα, με βάση την τουρκική στρατηγική. Παλαιότερα πιστεύαμε ότι η αμφισβήτηση των νησιών μέσω ακραίων και εξώφθαλων ερμηνεών του διεθνούς δικαίου ήταν διαπραγματευτική κίνηση των Τούρκων που θα την απέσυραν όταν περνούσαμε στην ουσία της συζητήσεως. Αν δε, μέχρι σήμερα δεν έχει αποδειχθεί κάτι τέτοιο. Επομένως, εάν οι Τούρκοι επιμείνουν στην αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας, δεν πρόκειται να καταλήξουμε σε συμφωνία για να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο. Τότε, γιατί λέμε Διεθνές Χάγη? Ποια Χάγη? Θα πάει η Τουρκία στη Χάγη για να χάσει όλα αυτά που διεκδικεί? Γιατί να πάει στη Χάγη? Αν πάει στη Χάγη, το μόνο που θα κερδίσει, είναι να κερδίσει περισσότερο από ό,τι της αναλογεί με βάση το διεθνές δίκαιο στο σύμπλεγμα Καστελορίζου. Δηλαδή, για να κερδίσει εκεί κάποιες θαλάσσιες ζώνες, να χάσει τη γαλάζια πατρίδα μέσα στο Αιγαίο, όπως την έχει δει η Τουρκία.
Ένα άλλο δικαστήριο είναι πιο δίκαιο θα εφαρμοστεί από ένα άλλο θέμα είναι ποιο δίκαιο θα εφαρμοστεί από το Διεθνές Δικαστήριο. Η Ελλάδα δεσμεύεται από τη Σύμβαση του ΟΗΕ για το Διεθνές Δίκαιο 1982 της θάλασσας. Η Τουρκία έχει αρνηθεί να υπογράψει το σχετικό κείμενο. Σε αυτή την περίπτωση το δικαστήριο θα εφαρμόσει το εθνικό διεθνές δίκαιο που δεσμεύει και τις δύο χώρες. Αυτό δεν δημιουργεί ιδιαίτερα προβλήματα στην ελληνική πλευρά. Αφενός, οι κανόνες του εθνικού δικαίου, διεθνούς δικαίου αποδίδουν εφαρμογή ΚΑΟΣ και σε υπηρετικά και σε νησιωτικά εδάφη, εν αντιθέσει προς αυτά που ισχυρίζεται η Τουρκία. Αφετέρου, η σύμβαση οι περισσότεροι από τους κανόνες του εθνικού διεθνούς δικαίου περιλαμβάνονται στη σύμβαση του 1982. Εδώ και έναν αιώνα τα κράτη έχουν επιλέξει να προσφεύγουν στη διεθνή δικαιοσύνη αντί να λύσουν διαφορές με πολέμους. Τι θα προκύψει από την οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ με βάση αποφάσεις του διεθνούς δικαιοσύνης? Θα μπορέσουμε επιτέλους να ασκήσουμε τα κυριαρχικά μας δικαιώματα πέραν των χωρικών μας υδάτων. Μέχρι σήμερα, στις περιοχές που υπάρχει τουρκική αμφισβήτηση, είμαστε μόνο κατ' όνομα υπεύθυνοι των θαλασσίων ζωνών. Μετά την απόφαση του δικαστήριου θα γίνουμε και στην πράξη. Λοιπόν, ακούστε. Έχει δίκιο ο Άγγελος Συρίγος, αλλά ο ίδιος έχει εξουδετερώσει με το άρθρο του, έχει ακυρώσει στην ουσία την όλη διαδικασία που έχει ξεκινήσει με δηλώσεις και με άρθρα. Δεν πρόκειται η Τουρκία να συνενέσει με τους όρους που θέτει ο Άγγελος. Ασφαλώς και εγώ θα ήθελα να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, στο Αμβούργο, αυτό δεν το ξέρω τώρα. Εν πάση περιπτώσει. Όσοι θέλουν Αμβούργο, Αμβούργο. Όσοι θέλουν Χάγη, Χάγη. Δεν θα τα χαλάσουμε εκεί. Ένα δικαστήριο λοιπόν θα έθετε τέλος στις διεκδικήσεις της Τουρκίας. Και επειδή πιστεύω ότι αυτή η διαδικασία συμφέρει την Ελλάδα, το αποτέλεσμα θα είναι θετικό για την Ελλάδα, επαναλαμβάνω, μόνον υπό τους όρους που θέτει εκεί. Δεν θέτουμε θέμα 12 μιλίων, δικό μας θέμα. Δεν θέτουμε θέμα αποστατικοποίησης, δικό μας θέμα. Δεν θέτουμε θέμα δικαιοδοσίας FIR και έρευνας διάσωσης. Είναι καθορισμένο αυτό. Δεν θέτουμε θέμα κυριαρχίας νησιών. Αν γίνουν όλα αυτά και πάμε το δικαστήριο μας δώσει όλο το Αιγαίο, το κάνει ελληνική λίμνη πλέον, αυτό θα γίνει, και πιθανόν να δώσει στο Καστελόριζο. Εκεί, αφού δεν είναι δυνατόν να οριοθετήσουμε χωρίς τη συνένεση της Τουρκίας, ας πάμε γι' αυτό στο δικαστήριο. Πακέτο, έτσι, με τους όρους που είπαμε. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησε την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Με πρωτοβουλία πολλών και καταξιωμένων μελών του International Hellenic Association, ενός μη κερδοσκοπικού οργανισμού εθελοντών που υποστηρίζει τα συμφέροντα του ελληνισμού με έδρα τον Delaware, τον ΗΠΑ, απεστάλλει ανοιχτή επιστολή προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό σχετικά με τις δηλώσεις του της 13ης Ιουλίου 2023 για τις επικείμενες πολιτικές συζητήσεις με την Τουρκία. Μέχρι την ημέρα της αποστολής της ανοιχτής επιστολής στον Πρωθυπουργό, 27/7 του 2023, η επιστολή είχε υπογραφεί από Έλληνες πατριώτες χωρίς κομματικούς χρωματισμούς, τόσο από την Ελλάδα όσο και από την παγκόσμια διασπορά. Είναι Έλληνες που έχουν διδακτορική διατριβή και είναι καθηγητές πανεπιστημίου, όλοι όσοι υπέγραψαν. Η συλλογή υπογραφών συνεχίζεται και μετά την αποστολή της επιστολής και θα προσθεθούν και άλλοι. Υπάρχουν εκατοντάδες, τους έχω δει, πραγματικά σημαντικές προσωπικότητες που υπέγραψαν. Πάμε να δούμε την επιστολή. Αξιότιμη κύριε Πρωθυπουργέ, στη συνέντευξη που παραχωρήσατε σε τηλεοπτικό σταθμό στις 13 τρέχοντος και απαντώντας σε ερώτηση αναφορικά με τις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας, αναφέρατε μεταξύ άλλων και τα εξής. Οποιαδήποτε συμφωνία αυτού του τύπου μπορεί ενδεχομένως να συνεπάγεται κάποιες υποχωρήσεις από κάποιες θέσεις, οι οποίες μπορούν να αποτελέσουν την αφετηρία μιας διαπραγμάτευσης. Θα θέλαμε να παρατηρήσουμε τα εξής αναφορικά με τις δηλώσεις σας, αλλά και ως προς τη σκοπιμότητα έναρξης διαπραγματεύσεων υπό τις παρούσες τουρκικές θέσεις. Πρώτον, θεωρούμε πως αποστέλλεται λάθος μήνυμα προς την Τουρκία
όταν κατά την έναρξη των διαπραγματεύσεων για το σκληρό πυρήνα των εθνικών ζητημάτων επικρέμεται η απειλή του casus belli στην περίπτωση επέκταση των χωρικών μας υδάτων, ακόμα και νοτίως της Κρήτης, στα όρια που η Σύμβαση του Διεθνούς Δικαίου της Θάλασσας του ΟΗΕ προβλέπει ως αναφέρεται το δικαίωμα μονομερούς ενέργειας της Ελλάδας. Εκτός του ότι επίσημος διάλογος επί την απειλή πολέμου είναι κάτι το άκρως αντιδιοντολογικό και θίγει την αξιοπρέπεια της χώρας μας, η παραπάνω απειλή επηρεάζει επίσης αρνητικά τη διαπραγματευτική μας θέση ως προς τη μόνη αποδεκτή διαφορά για τη γείτονα, που είναι η οριοθέτηση της ΑΟΣ και της υφαλοκρηπίδας. Δεύτερον, πώς μπορεί να υπάρχουν υποχωρήσεις εκ μέρους μας στη στιγμή που η Ελλάδα δεν διεκδικεί τίποτα από την Τουρκία? Σε τι να υποχωρήσουμε αφού δεν διεκδικούμε? Συνεπώς, όποια υποχώρηση από πλευράς μας σημαίνει παραχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων τουλάχιστον. Πράγμα που είναι αδιανόητο για οποιοδήποτε Ελληνίδα ή Έλληνα. Η ανωτέρω δήλωσή σας θα έχει νόημα μόνο εάν διεκδικήσουμε κάτι από την Τουρκία, όπως μεταξύ άλλων την άμεση αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων κατοχής από την Κυπριακή Δημοκρατία, την εφαρμογή των προβλεπομένων από τη συνθήκη της Λοζάνης για τον ελληνικό πληθυσμό των νήσων Ύβρου και Τενέδου, την άρση του casus belli σε περίπτωση άσκησης διεθνώς κατοχυρωμένων ελληνικών δικαιωμάτων, την αναγνώριση νομικής προσωπικότητας στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, ένα θρησκευτικό θεσμό 17 αιώνων, ώστε αυτό να απολαμβάνει δικαιώματα ιδιοκτησίας, διοίκησης και διαχείρισης της περιουσίας του, την ανεφόρον επαναλειτουργία της Θεολογικής Σχολής της Χάλκιδας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που λειτουργήσε μέχρι το 1971, τον πλήρη σεβασμό των θρησκευτικών μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς, με κορυφαίο παράδειγμα εκείνο της μετατροπής του Ιερού Ναού της Αγίας του Θεού Σοφίας Κωνσταντινουπόλεως σε τέμενος, και την αποκατάσταση όλων των βιαίως παραβιαστών των δικαιωμάτων των εκατοντάδων μειονοτικών ιδρυμάτων της Τουρκίας. Τους έχουν πάρει τις περιουσίες. Τα νησιά μας δεν μπορεί, τρίτον, στα νησιά μας δεν μπορεί να γίνει καμία υποχώρηση. Η αποστατικοποίηση της Λίμνου και της Σαμοθράκης καταργήθηκε με τη Σύμβαση του Μοντρέ το 1936. Το δικαίωμα της Ελλάδος να εξοπλίσει τη Λίμνο και τη Σαμοθράκη αναγνωρίστηκε από την Τουρκία σύμφωνα με την επιστολή που απίφθινε τις 6 Μαρτίου του 1937 ο Τούρκος πρέσβης στην Αθήνα. Ως προς στοιχείο Λέσβο, Σάμο και Ικαρία, η συνθήκη της Λοζάνης δεν προβλέπει καθεστώς αποστατικοποίησης. Συγκεκριμένα το άρθρο 13 αναφέρει: «Εηρημένοι νήσε δεν θα χρησιμοποιηθώσουν εις εγκατάσταση ναυτικής βάσεως ή εις ανέγερση οχυρωματικού τεινός έργου. Θα απαγορευτεί στην ελληνική στρατιωτική αεροπλοεία να υπερίπτεται το εδάφος της ακτής της Ανατολίας. Αντιστοίχως, η Οθωμανική κυβέρνηση θα απαγορεύσει στην στρατιωτική αεροπλοεία αυτής να υπερίπτεται το Ρυθισών νησών». Το παραβιάζει η Τουρκία. Εμείς δεν πάμε στα απέραν. Για τα Δωδεκάνησα, η συνθήκη των Παρισίων το 1947 προβλέπει αποστατικοποίηση, αλλά η Τουρκία δεν αποτελεί συμβαλόμενο μέρος. Σύμφωνα με το άρθρο 34 της Συνθήκης της Βιέννης περί συνθήκων, μία συνθήκη δεν δημιουργεί υποχρεώσεις ή δικαιώματα για τρίτες χώρες εκτός των συμβαλωμένων. Τέλος, είναι αντιληπτό σε κάθε νοήμον άνθρωπο, και όχι μόνο στους Έλληνες, πως όταν τα νησιά του Αιγαίου απειλούνται ανοιχτά και χωρίς προσχήματα από την Τουρκία, η απέτηση της Τουρκίας να αποστατικοποιηθούν μόνο γέλοτα μπορεί να προκαλέσει. Τέταρτον, η επέκταση των χωρικών υδάτων λόγω χάρη στα 10 ναυτικά μίλια αντί στα 12 προβλέπει το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας θα αποτελούσε παραχώρηση της δυνατότητας επέκτασης της ελληνικής κυριαρχίας και θα πρέπει να αποφευθεί. Πέμπτον, η Ελλάδα οφείλει να ανακηρύξει στη συνολική ΑΟΣ της με βάση τη μεσαία γραμμή, όπως έγινε στο Ιόνιο και νοτίως της Κρήτης με τον νόμο του Μανιάτη το 2011. Σε περίπτωση που η ελληνική κυβέρνηση προσφύγει στο Διεθνές Δικαστήριο πριν γίνει αυτό, το Διεθνές Δικαστήριο του Αμβούργου είναι αρμόδιο για το δίκαιο της θάλασσας και όχι της Χάγης, θα πρέπει τουλάχιστον η προσφυγή να γίνει αποκλειστικά και μόνο για την οριοθέτηση της ΑΟΣ. Το συνυποσχετικό δεν πρέπει να αφορά τίποτα άλλο και μόνο αφού προηγουμένως έχει γίνει το κλείσιμο των κόλπων, η χάραξη ευθειών γραμμών βάσης και η επέκταση των ελληνικών χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Ακούστε εκείνους τους ειδικούς που έχουν χαρακτηρίσει οτιδήποτε λιγότερο ως μεγάλο και μη αναστρέψιμο λάθος. Έκτον, κατανοούμε ότι όταν ομιλεί ο Πρωθυπουργός της χώρας, αυτό που λέει έχει πολλούς αποδέκτες και απαιτείται προσπάθεια να κρατηθούν όλες οι λεπτές ισορροπίες για το συμφέρον της Ελλάδος. Είμαστε όμως υποχρεωμένοι να επισημάνουμε ότι οι δηλώσεις σας πρωτίστως επηρεάζουν το ηθικό και το φρόνημα του ελληνικού λαού, καθώς και την εμπιστοσύνη του προς την κυβέρνηση. Έβδομον, ορθώς προσπαθούμε να δημιουργήσουμε διάβλους επικοινωνίας με την Τουρκία. Είναι όμως αφελές να πιστεύουμε ότι μετά από κάποια ή κάποιες υποχωρήσεις η Τουρκία θα ικανοποιηθεί και θα ζήσουμε όλοι ειρηνικά με ροζ συννεφάκια από πάνω μας. Ό,τι και να δώσουμε στην Τουρκία θα το πάρει και μετά από λίγο θα ζητά περισσότερα, διότι
από την διαχρονική πολιτική της συμπεριφορά διαφαίνεται ότι η Τουρκία κινείται με βάση ένα μακροχρόνιο σχέδιο, το οποίο αποβλέπει στη σταδιακή δωρεοθεροποίηση της χώρας μας και με μια ευρύτερη ανάγνωση στην πλήρη αναθεώρηση των αποτελεσμάτων των απελευθερωτικών αγώνων της Ελλάδας από την Επανάσταση του 1821 και μετέπειτα ενάντια στην Τουρκία. Αυτό που χρειάζομαστε είναι μια ισχυρή αμυντικά Ελλάδα, στηριζόμενη κατά βάση στην εθνική αμυντική της βιομηχανία, που δεν έχουμε, καθώς και πολλούς συμμάχους μέσω διπλωματίας, ώστε να ανεβάσουμε το κόστος οποιασδήποτε προσπάθειας για αρπαγή ενός τμήματος της Ελλάδας ή της Κύπρου. Στο σημείο αυτό είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι είναι τραγικό λάθος της Ελλάδας να αντιμετωπίζει την Κύπρο ως ένα πονοκέφαλο, αντί ως ένα γεωπολιτικό θέμα που την αφορά άμεσα, καθώς ο ελληνισμός είναι ενιαίο σύνολο συμπεριλαμβάνοντας και τις δύο κρατικές οντότητες Ελλάδα και Κύπρο. Πέραν τούτου, η Ελλάδα ως εγκύτρια χώρα της Κυπριακής Δημοκρατίας βάσει των συνθηκών Ζηρίχης και Λονδίνου έχει και νομική υποχρέωση να παίζει κεντρικό ρόλο στην υποστήριξη της Κύπρου, αντί να ελπίζει πως αν η Τουρκία πάρει αυτό που θέλει στην Κύπρο, θα αφήσει την Ελλάδα ήσυχη. Όνειρα θεληνής νυχτός σε βαθμούς 49 βαθμούς. Λοιπόν, συνεπώς η απέτηση για απόσυρση των τουρκικών στρατιωτικών δυνάμεων κατοχής, όπως και η επαναθέσπιση του ενιαίου αμυντικού δόγματος με την Κύπρο, πρέπει να θεωρούνται προαπαιτούμενα για έναν ισότιμο διάλογο με την Τουρκία. Δεν θέλουμε πόλεμο με την Τουρκία. Βεβαίως, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα δεχτούμε συρρήγνωση της Ελλάδας για να αποφύγουμε τον πόλεμο. Θέλουμε συνεργασία με κίνητρα την περιφερειακή σταθερότητα, την οικονομική ανάπτυξη και την ευημερία των λαών μας, πάντα όμως με την προϋπόθεση ότι η Τουρκία θα συμμορφωθεί και θα επιδιώκει το ίδιο. Αξιότιμη κύριε Πρωθυπουργέ, η προσφορά γης και ύδατος σε μεγάλες δυνάμεις με αντάλλαγμα βρύτετα δεν σημαίνει ότι εμείς οφείλουμε να σπεύσουμε να τα βρούμε. Καμία από τις χώρες που θεωρούνται και είναι μεγάλες δυνάμεις δεν μπορεί να σας κατηγορήσει ότι υπερασπίζετε τα δίκαια συμφέροντα της χώρας σας, όπως ακριβώς αναμένεται από την κυβέρνηση κάθε χώρας. Αντίθετα, οι συνεχείς υποχωρήσεις είναι ισοδύναμες με έλλειψη αυτοσεβασμού και κανείς δεν σέβεται όποιον και όποια χώρα δεν σέβεται τον εαυτό του. Κανείς δεν σέβεται όποιον δεν σέβεται τον εαυτό του. Αυτό είναι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή τύχη στην Ηλία, καλή τύχη στον Ιερό Χώρο.